Στέλλα Παπαλαζαρίδου, το κορίτσι μας, γιατί έχει ένα πάρα πολύ ωραίο θέμα. Θέλουμε μαζί να τα απολαύσουμε. Μαζί, γιατί είναι και ρομαντικό και όμορφο και μοναδικό και μιλάμε για μια υπέροχη δημιουργό, υπέροχη, κυρία Μαρία Διαμάντη, που την έχουμε φιλοξενήσει στο παρελθόν. Έκανε την βραδιά που είναι αφιερωμένη στη μοδίστρα. Ακριβώς. Στο λέω γιατί είμαι γιος μοδίστρας. Αλήθεια. Μητέρα μου ήταν μοδίστρα. Που λέγαμε και 2 χρόνια και είναι καμάρι μου, τιμή μου και καμάρι μου. Την αγαπώ, την κυρία Αθηνά, σε αγαπώ πολύ, αγαπημένη μου μάνα. Μεγάλωσα σε βελόνες. Τα πόδια μου μέσα έχουν ακόμα βελόνες. Αλήθεια. Πατήσα μικρό στο εργαστήριο της μητέρας μου και μαθήτριες κιόλας. Θα να σου πω ότι λες για βελόνες. Μια Δεν βελονιά υπάρχει πιο λοιπόν. συγκινητική στιγμή που να ζήσει ένας χαριτάτος παιδί στον εαυτό του. Οπότε γνωρίζει ότι μια βελονιά μπορεί να κρύβει μια ολόκληρη ιστορία. Σωστά. Έτσι λοιπόν βρέθηκα στο Όδειο Αθηνών, γιατί εκεί παρουσίασε η Μαρία Διαμάντη την έκθεση Υψηλή Μοδίστρα. Ένα ταξίδι σε γυναίκες βασικά που άφησαν το αποτύπωμά του στην παγκόσμια ιστορία της μόδας. Πάμε να δούμε τη συνάντησή μας. Τι λέτε? Και σε ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Ήταν φανταστικό. Μαρία Διαμάντη, σε ευχαριστούμε. Και πάτε επιτυχίες. Πάμε να το δούμε. Τι σας ενέπνευσε να αφιερώσετε αυτή την έκθεση στις Ελληνίδες σχεδιάστριες? Έχω αφιερώσει αυτή την έκθεση καταρχάς στη μητέρα μου. Η έκθεση αυτή αφορά τις πρωτοπόρες γυναίκες στην ιστορία της μόδας. Πολλές από αυτές ήταν διεθνείς και λίγες Ελληνίδες. Αυτό που με ενέπνευσε ήταν η ιδέα του να επικοινωνήσουμε το πόσο σημαντική ήταν η γυναικεία στάση και η γυναικεία δημιουργία στην ιστορία της μόδας. Ποιο είναι το μήνυμα που θα πάρει ο επισκέπτης φεύγοντας από την έκθεση? Θα ήθελα να πάρει το μήνυμα ότι υπήρξαν γυναίκες στην ιστορία της μόδας που εμπνεύστηκαν πολλά χρόνια πριν από τους αντίστοιχους άντρες σχεδιαστές, πράγματα τα οποία χρεώθηκαν σε άντρες δημιουργούς. Δηλαδή υπήρξαν γυναίκες πρωτοπόρες στην ιστορία της μόδας, οι οποίες έκαναν αυτά που σήμερα θεωρούμε δεδομένα. Υπήρχε κάποια σχεδιάστρια από όλες αυτές που είδατε στην έρευνα που σας συγκίνησε ή σας εξέπληξε? Δεν μπορώ να ξεχωρίσω, γιατί όλες ήταν σημαντικές για κάποιο λόγο. Ξεκινώντας από τη Λαμβάν, την Νίνα Ρίτσι, φυσικά τη Σανέλ. Υπήρχαν γυναίκες πολύ σημαντικές στους προηγούμενους αιώνες, οι οποίες είχαν ένα μεγάλο όραμα. Το έχουμε μεταφράσει με τα δικά μας μάτια, το έχουμε ράψει με τα δικά μας χέρια και προσπαθούμε να το παρουσιάσουμε για να το μάθουν οι επόμενες γενιές. Γιατί επιλέξατε το τίτλο Υψηλή Μοδίστρα? Αυτές τις σημαντικές γυναίκες στην ιστορία της μόδας, τις μοδίστρες, που στα ατελιέ του εξωτερικού τις λέμε πρεμιέρες, την πρώτη μοδίστρα, αυτές θέλουμε να τιμήσουμε σήμερα, εξού και η έκθεση λέγεται Haute Première, δηλαδή υψηλή μοδίστρα. Πιστεύετε ότι οι γυναίκες σχεδιάστρες έχουν λάβει την αναγνώριση που τους αξίζει στην ιστορία? Νομίζω πως όχι. Και αυτό το σκοπό εξυπηρετεί αυτή η έκθεση. Είναι μια έκθεση που ξεκίνησε πολύ συναισθηματικά και κατέληξε να είναι μια φεμινιστική έκθεση, γιατί ανακαλύψαμε στην πορεία αυτών των χρόνων που την προετοιμάζαμε ότι οι γυναίκες σχεδιάστριες δεν είχαν λάβει ακριβώς αυτήν την επιβράβευση για το πόσο είχαν συνεισφέρει στην ιστορία της μόδας. Αυτό φροντίσαμε να κάνουμε σήμερα εδώ. Να πιστοποιήσουμε και να υπογραμμίσουμε τη σημαντική τους συνεισφορά. Αν έπρεπε να χαρακτηρίσουμε αυτή την έκθεση με μία φράση, πώς θα τη χαρακτηρίζαμε? Μια φεμινιστική έκθεση που κατέληξε να είναι φόρο τιμής στις πολύ σημαντικές γυναίκες, πρωτοπόρους και προκατόχους μας στην ιστορία της μόδας. Συγχαρητήρια. Αφιερωμένο στις μοδίστρες της καρδιάς μας. Έτσι. Και στη μητέρα σου, την κυρία Αθηνά. Και η κυρία Διαμάντη λέει, μιλάει για μοδίστρα. Γιατί πάμε πλέον με σύγχρονους όρους, αλλά στην ουσία μοδίστρες είναι, έτσι. Και το λέω έτσι με πολύ αγάπη, έτσι. Πολύ αγάπη.